Αγαπητοί συνάδελφοι, εκλεκτό Προεδρείο, καλησπέρα. Ευχαριστώ τον κύριο Πρόεδρο και την Οργανωτική Επιτροπή για την πρόσκληση. Θα σας μιλήσω για τη μεταμόσχευση μαλλιών και θα σας αποδείξω ότι οι δερματολόγοι, σαν ειδικότητα, υπερτερούμε σε σχέση με τις άλλες ειδικότητες όσον αφορά την τέλεση της συγκεκριμένης πράξης. Τα βασικά στάδια στη μεταμόσχευση μαλλιών είναι η αξιολόγηση του ασθενούς, η λήψη των μοσχευμάτων από τη δότρια χώρα, ο σχεδιασμός του hairline και η τοποθέτηση των μοσχευμάτων στη λήπτρια χώρα και η συντηρητική αγωγή που πρέπει να ακολουθήσει. Στην αξιολόγηση και στις διαγνωστικές μεθόδους, σίγουρα οι δερματολόγοι υπερτερούμε, γιατί εκτός από τη λήψη του ιστορικού και τον αιματολογικό έλεγχο, μπορούμε να φέρουμε εις πέρας, καλύτερα από όλες τις άλλες ειδικότητες, το τριχοριζόγραμμα, τη βιοψία του τριχωτού που μπορούμε να πραγματοποιήσουμε και την τριχοσκόπηση δερματοσκόπηση. Εδώ, σε μια τριχοσκόπηση, βλέπουμε φωτογραφίες από διάχυτη ανδρογεννητική αλοπεκίαση σε πάνω, βλέπουμε τα yellow dots και σε κάθε φωτογραφίες βλέπουμε ένα διάχυτο τριχοθυλακικό λιχίνα τριχωτού κεφαλής, βλέπουμε τα θυλακικά βίσματα και τις ατροφίες κατά τόπους, οπότε μπορούμε να κάνουμε πολύ εύκολα τη διάγνωση σε περιπτώσεις που υπάρχει διαφοροδιαγνωστικό πρόβλημα με την ανδρογεννητική αλοπεκία, στην οποία έχει την κατεξοχήν ένδειξη μεταμόσχευση μαλλιών. Εξάλλου, η τριχοσκόπηση μπορεί να μας βοηθήσει να βρούμε και να δούμε και τη δότρια χώρα, να κάνουμε μια αξιολόγηση, έτσι ώστε μια δότρια χώρα που φυσιολογικά είναι 60 με 100 τριχοθυλάκια ανά τετραγωνικό εκατοστό, να πραγματοποιήσουμε τη μεταμόσχευση μαλλιών και να μην την πραγματοποιήσουμε σε άτομα που έχουν πυκνότητα ανά τετραγωνικό εκατοστό κάτω από 40 τριχοθυλάκια. Όπως εδώ στο συγκεκριμένο ασθενή, έχουμε 74 τριχοθυλάκια ανά τετραγωνικό εκατοστό. Κάναμε αυτή την τριχοσκόπηση γιατί ήδη ο ασθενής είχε κάνει μια πρώτη μεταμόσχευση μαλλιών κάπου αλλού. Κάναμε λοιπόν μεταμόσχευση μαλλιών διήμερη, 2 συνεχόμενες ημέρες. Καλύψαμε 2 επιφάνειες, την πρόσια βρεγματική χώρα και την οπίστια. Και βλέπουμε τα αποτελέσματα πολύ φυσικά και πυκνά μετά από την ολοκλήρωση 6 μήνες μετά. Και εδώ είναι μια ανεπαρκής δότρια χώρα που και κλινικά μόνο μπορούμε να δούμε ότι δεν ενδείκνει το συγκεκριμένο ασθενής για να πραγματοποιήσουμε τη μεταμόσχευση μαλλιών, αλλά και τριχοσκοπικά μπορούμε να το δούμε πάρα πολύ εύκολα. Επίσης, οι δερματολόγοι είμαστε πολύ έμπειροι να διαφοροδιαγνώσουμε διάφορες παθήσεις του τριχωτού, όπως είναι η ζυματολογική δερματίτα, που σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να γίνει μεταμόσχευση μαλλιών αν δεν θεραπευτεί, διότι έχουμε αυξημένο απικισμό του δέρματος με σταφυλόκοκο. Έχουμε δηλαδή ένα θερμό πεδίο, πρέπει να προηγηθεί μια θεραπεία, όπως με τα διάφορα σαμπουάν, σαλικυλικό με πίσα ή τοπικά κορτικοστεροειδή ή αντιβιωτικά ή αντιβιωτικά περός ή αντιμικριτησιακά. Και φυσικά να κάνουμε διαφορετική διάγνωση με την ψωρίαση, που είναι μια ιδιαίτερη κατάσταση. Έχουμε ένα έδαφος υποχρόνια φλεγμονή. Οι ασθενείς δεν ξεχνάμε ότι είναι ασθενείς με ιδιαίτερο ψυχισμό. Το ξέρουμε εμείς πολύ καλά οι δερματολόγοι. Γνωρίζουμε το φαινόμενο Κέμπνερ, διαταραχές επούλωσης και κίνδυνο επιμόλυνσης που μπορεί να έχουμε. Γι' αυτό προτιμούμε τους ασθενείς που έχουν υποστεί μια θεραπεία τοπική ή και συστηματική, ακόμα καλύτερα. Φυσικά στην γυροειδή αλοπεκία, που μπορούμε να τη διαφοροδιαγνώσουμε με την ανδρογεννητική, που είναι, όπως σας είπα, προσανέφερα, η κύρια ένδειξη της μεταμόσχευσης μαλλιών. Η γυροειδή αλοπεκία μπορεί να μιμηθεί λοιπόν την ανδρογεννητική αλοπεκία όταν είναι διάχυτη μορφή της και φυσικά στην γυροειδή είναι αντένδειξη μεταμόσχευση μαλλιών. Τώρα, στις διάφορες άλλες ουλωτικές αλοπεκίες, κυρίως η πρόσια νοτική αλοπεκία, ο θυλακικός λιχίνας, ο λύκος και η ψευδογυροειδή αλοπεκία του Μπροκ, εδώ δεν πραγματοποιούμε μεταμόσχευση μαλλιών, παρά μόνο αν είναι σε ύφεση ο ασθενής για πάνω από 2 έτη, σε κάποια μεμονωμένα περιστατικά μετά από πολύ προσεκτική αξιολόγηση και χρόνια παρακολούθηση. Εδώ βλέπουμε μια πρόσια νοτική αλοπεκία σε μια γυναίκα πριν και μετά. Και εδώ σε μία άλλη κυρία, το οποίο είχε ευνοϊκό αποτέλεσμα. Και σε μια άλλη κυρία, βάλαμε στην μετοπία γραμμή και στη σκεροταφική χώρα. Είχε πολύ καλά αποτελέσματα, όμως σε βάθος χρόνου. Και όταν χάθηκε από την παρακολούθησή μας, είδαμε ότι ενώ παρέμεινε η σκεροταφική χώρα ανέπαφη, το hairline στη μετοπία γραμμή είχε προσβληθεί από την νόσο. Και εδώ πάλι ένας τριχοθυλακικός λιχίνας διάχυτος. Χρόνια υποπαρακολούθηση, ο ασθενής δέχτηκε να κάνουμε μεταμόσχευση μαλλιών. Εξηγήσαμε ακριβώς τι συνέπειες μπορεί να έχει και ότι μπορεί να προσβληθεί από το νόσημα και τα καινούργια τριχοθυλάκια που θα εμφυτεύσουμε. Παρ' όλα αυτά δέχτηκε, φυσικά και παρακολουθείται ανατρίμηνο
και έχει αυτό το πολύ καλό αποτέλεσμα. Εδώ είναι τριχοθυλακικός λιχίνας στο hairline και στα γένια. Πραγματοποιούσαμε 2 μεταμοσχεύσεις μαλλιών, μικρής όμως έκτασης και είχε πολύ καλά αποτελέσμα. Φυσικά υπό παρακολούθηση, γιατί η νόσος είχε εξάρσεις κατά περιόδους. Στο σχεδιασμό του hairline και πάλι οι δερματολόγοι υπερτερούμε, διότι γνωρίζουμε πολύ καλά την ανατομία και τις αναλογίες του προσώπου. Άρα λοιπόν το hairline πρέπει να το βάλουμε στα 7 με 10 εκατοστά από το μεσόφριο. Και εδώ στο συγκεκριμένο ασθενή, παρόλο που είχε ένα εναπομείνον hairline, επιλέξαμε να πάμε στα 8 εκατοστά και να κάνουμε τη μεταμόσχευση μαλλιών και τη δημιουργία του hairline. Και σε αυτόν τον ασθενή πήγαμε λίγο πιο πίσω από το ήδη υπάρχον hairline, το εναπομείναν, και είδαμε ότι μετά, το πριν και το μετά, είχε ένα πολύ καλό αποτέλεσμα στην περιοχή που τοποθετήσαμε τριχοθυλάκια, και εδώ στον κύριο αυτόν, και στο hairline, αλλά και πίσω και στην κορυφή της πραγματικής χώρας που εμφυτεύσαμε, ένα φυσικό αποτέλεσμα, τηρώντας τις αναλογίες και τις τοποθέτησεις του hairline. Εδώ είναι ένας πιο νεαρός ασθενής. Επιλέξαμε να πάμε πιο πίσω, στα 9 εκατοστά, παρόλο που είχαμε λίγο διένεξη στην αρχή, για τους λόγους ότι πρέπει να έχουμε ένα φυσικό αποτέλεσμα, ακολουθώντας τις αναλογίες του προσώπου. Και ένας δεύτερος λόγος είναι να έχουμε περιθώρια για ενδεχόμενες μελλοντικές επεμβάσεις, παραμένοντας η ενδότρια χώρα χωρίς να έχει κακοποιηθεί και αφαιρεθούν τριχοθυλάκια, χωρίς να υπάρχει λόγος, κατεβάζοντας πολύ το hairline του. Και εδώ παλιά, στο 2010, σε έναν ασθενή, μια συντηρητική θεραπεία, συντηρητική μεταμόσχευση μαλλιών, που όμως έχει φυσικό αποτέλεσμα και έναν ικανοποιημένο ασθενή. Εδώ, σε έναν ασθενή, στην επάνω φωτογραφία, βλέπουμε τον ασθενή μετά από μια εμφύτευση μαλλιών που του είχαμε κάνει, έχει ένα πολύ καλό και φυσικό αποτέλεσμα. Παρ' όλα αυτά, ήθελε να κατεβάσουμε λίγο το hairline και εδώ το κάναμε. Όπως βλέπετε στη δεξιά κάτω φωτογραφία, κατεβάσαμε λίγο το hairline, γιατί και είχε εντότρια χώρα καλή, ήταν ηλικίας άνω των 60 ετών, δεν είχε περαιτέρω εξέλιξη της ανδρογεννητικής αλοπαικίας και μπορέσαμε και βάλαμε και σε διάφορα άλλα σημεία τριχοθυλάκια που είχε έλλειψη τριχών. Και εδώ το hairline του εναπομείναν στο συγκεκριμένο ασθενή ήταν χαμηλά στο μέτωπο. Εμείς πήγαμε πίσω, διατηρώντας τις αναλογίες και έχει ένα φυσικό αποτέλεσμα και έναν ικανοποιημένο, χαρούμενο ασθενή. Εδώ μια κοπέλα, η οποία έκανε μεταμόσχευση μαλλιών σε μη δερματολόγο, χαμήλωσε το hairline, χωρίς λόγο, και φυσικά εμείς προσπαθούμε να το διορθώσουμε για να μην έχει αυτό το αποτέλεσμα το οποίο δεν την κολακεύει καθόλου. Εδώ ένας ασθενής που ήρθε στην κλινική μας, είχε προηγηθεί επίσκεψή του σε γιατρό άλλης ειδικότητας που ασχολείται με μεταμόσχευση μαλλιών και θεωρείται ειδικός, κατά τη γνώμη του τουλάχιστον. Εδώ είχαμε μια διένεξη για το πού θα βάλουμε το hairline. Εμείς κάναμε την πρότασή μας. Ο ασθενής έλεγε ήθελε πιο χαμηλά, γιατί το πρότεινε ο άλλος γιατρός. Όμως σε προσεκτικότερη εξέταση είδαμε ότι είχε μια αποψηλωτική πλάκα στη φρεγματική χώρα και σε πολύ προσεκτικότερη είδαμε ότι είχε τριχοθυλακικό λιχίνα και φυσικά δεν έχει την ένδειξη για μεταμόσχευση, τουλάχιστον στην παρούσα φάση. Η λήψη των μοσχευμάτων από την δότριχα είναι πολύ σημαντικό, γιατί πρέπει να γίνει την φοράεκθεση των τριχοθυλακίων και εντελώς τα τραυματικά για να μην υπεραστεί η δότρια χώρα, έτσι ώστε να τη χρησιμοποιήσουμε σε μελλοντική χρήση. Εδώ βλέπουμε το 2012, σε ένα ασθενή είχε υποστεί μια μεταμόσχευση μαλλιών με την τομή, την παλιότερη τεχνική. Αφαιρέσαμε το τριχοθυλάκι με μία τρίχα, βλέπουμε ότι πόσο γρήγορα επουλώνει. Αλλά εμείς οι δερματολόγοι, που ξέρουμε πολύ καλά από τις βιοψίες που διενεργούμε για την ιστολογική εξέταση, γνωρίζουμε τα διάφορα πάντς, έχουμε μια εξοικείωση και όπως βλέπετε υπάρχουν διάφορα πάντς στην κάτω φωτογραφία, άλλα πιο αιχμηρά, άλλα με ανοιχτά στο άκρο, άλλα κάπως με διαφορετικό μέγεθος. Βλέπουμε ότι το δεξιά κάτω είναι ένα καινούργιο punch, το Intelligent Punch. Αφήνει λιγότερο τραυματισμό στη δότρια χώρα και για το λόγο του αληθές, στη φωτογραφία βλέπουμε τη δότρια χώρα. Το κάτω ημιμόριο έχει γίνει με το καινούργιο punch, τα Intelligent Punch. Βλέπουμε ότι σε σχέση με το άνω ημιμόριο, ότι έχουμε πιο καλή επούλωση, αλλά και 2 εβδομάδες μετά βλέπουμε ότι στο κάτω ημιμόριο έχουμε πλήρη επανέκφυση τριχών, πιο καλό αισθητικό αποτέλεσμα, καλύτερη επούλωση και το άνω ημιμόριο λιγότερο καλό. Και επίσης πρέπει να γίνει η επιλογή των κατάλληλων τριχοθυλακίων με την περιοχή της ημώνυμης τριχοφυΐας. Αυτό μπορούμε να το αξιολογήσουμε καλύτερα οι δερματολόγοι και να μην πάρουμε από την κάτω περιοχή που, όπως βλέπετε, έχει μονά τριχοθυλάκια, πιο αραιή τριχοφυΐα, και να πάμε σε μια περιοχή πιο ψηλά λίγο που να μας δίνει πιο καλά τριχοθυλάκια, χωρίς φυσικά να καταστρέψουμε τη δότρια χώρα, όπως αυτό τον ασθενή που πήγε σε μια γειτονική χώρα για να κάνει μεταμόσχευση μαλλιών, για να έχει πιο χαμηλό κόστος και είχε αυτό το άθλιο αποτέλεσμα
μια περιοχή ενίδης κοροφαγώματος στα υδρότρια χώρα, μάλλον πολλές περιοχές, και έχει μια μόνιμη καταστροφή της υδρότριας χώρας και αντεδείκνυται για μεταμόσχευση μαλλιών. Αλλά και στην εμφύτευση φρυδιών, οι δερματολόγοι υπερτερούμε γνωρίζουμε πολύ καλά τη φορά των τριχών, τις ανατομίες του προσώπου και στα γένια. Μπορούμε να αφαιρέσουμε ένα σπήλαιο που έγινε στο συγκεκριμένο ασθενή, να εμφυτεύσουμε τριχοθυλάκια, στην πάνω και στην κάτω βλέπουμε το πριν και το μετά. Και φυσικά οι δερματολόγοι είμαστε πιο αρμόδιοι ειδικοί να αντιμετωπίσουμε τις επιπλοκές. Σε μια θυλακίτιδα μπορούμε να χορηγήσουμε τοπική θεραπεία ή συστηματική. Έχουμε αυτή την άνεση λόγω της ειδικότητάς μας και της εμπειρίας μας. Ας πάμε σε ένα ενδιαφέρον περιστατικό από το 2014. Αριστερά ο ασθενής μας ήρθε διότι ήθελε να καλύψει την περιοχή της αρέωσης, αλλά και την πρώτη μεταμόσχευση μαλλιών που είχε κάνει κάπου αλλού, η οποία δεν ήταν επιτυχημένη. Τοποθετήσαμε λοιπόν τα τριχοθυλάκια και βλέπουμε το 2015 και το 2016 έναν ευχαριστημένο ασθενή, χωρίς κανένα πρόβλημα. Αλλά το 2021 μας ήρθε με αυτή την κλινική εικόνα, μια αρέωση πίσω από το hairline, που σε βιοψία που έγινε διαπιστώσαμε τριχοθυλακικό λιχίνα και ο ασθενής μπήκε στη τοπική θεραπεία με κορτικοστεροειδές και μετά από επίμονη παρακολούθηση είχαμε επανέκφυση των τριχών. Οι δερματολόγοι γνωρίζουμε πολύ καλά ποιοι είναι οι καλύτεροι υποψήφοι για να κάνουμε μεταμόσχευση μαλλιών και να επιλέξουμε ασθενείς από Notwood 2 και μετά, εκτός από κάποια περιστατικά όπως ο συγκεκριμένος ασθενής στην πάνω φωτογραφία, που είναι 50 ετών, που μπορούμε να κάνουμε και σε Notwood 2, διότι έχει εγκατασταθεί πλέον η αρέωση και μπορούμε να συμπληρώσουμε τριχοθυλάκια, ενώ στον κάτω ασθενή που είναι νέος, περιμένουμε λίγο ακόμα, ώστε να έχουμε να προχωρήσει περισσότερη ανδρογεννητική αλλοπαική και να κάνουμε την εμφύτευση όταν έρθει η κατάλληλη στιγμή. Σε Norwood 3, σε Norwood 4, σε Norwood 5 μπορούμε να κάνουμε, εφόσον η υδρότρια χώρα μας το επιτρέπει, όπως σε συγκεκριμένο ασθενή, να κάνουμε 2 εμφυτεύσεις μαλλιών, 2 συνεχόμενες ημέρες και να έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Και φυσικά, κατά Ludwig η ταξινόμηση στις γυναίκες, η απόλυτη ένδειξη στο Ludwig 2 και Ludwig 3. Και επίσης μπορούμε να πάρουμε δερματολόγια άνετα, γιατί γνωρίζουμε την tumescent αναισθησία, να αφαιρέσουμε τριχοθυλάκια από μεγάλες περιοχές όπως ο στήθος ή την κοιλιά, αφού έχουμε προηγηθεί τοπική θεραπεία με μινοξιδίλη, ώστε να ενισχύσουμε τα τριχοθυλάκια στις περιοχές αυτές. Πολύ σημαντικό είναι μετά η θεραπευτική υποστήριξη για γυναίκες και για άντρες μετά τη μεταμόσχευση μαλλιών, τα οποία μόνο οι δερματολόγοι, κατά τη γνώμη μου, έχουν εμπειρία να την χορηγήσουν. Έτσι, στις γυναίκες μπορούμε να δώσουμε μινοξιδίλη 5% ή από του στόματος 1 με 2,5 mg, αντιανδρογόνα, σπιρονολακτόνη και τα υπόλοιπα που προαναφέρθηκαν από τους προηγούμενους ομιλητές. Να κάνουμε μεσοθεραπεία με μινοξιδίλη, φιναστερίδι, ντουταστερίδι ή ακόμα και low-level laser treatment με συσκευές laser. Και στους άντρες, έτσι είναι απαραίτητο να γίνει μετά μια θεραπευτική υποστήριξη με τοπική θεραπεία με μινοξιδίλη ή με από του στόματος μινοξιδίλη, τα διάφορα ανδρογόνα όπως φιναστερίδι, ντουταστερίδι ή λοσιόν που να περιέχουν φιναστερίδι και ντουταστερίδι και επίσης μεσοθεραπείες με μινοξιδίλη, φιναστερίδι, PRP, εξωσώματα, nanofat ή συσκευές low-level laser treatment συσκευές. Και εδώ είναι ενδιαφέρον περιστατικό για να δούμε λίγο σε βάθος δεκαετιών την εξέλιξη της ανδρογεννητικής αλλοπαικίας. Εδώ βλέπουμε ένα ασθενή 45 ετών το 2004. Είχε αυτή την ανδρογεννητική αλλοπαικία. Κάναμε μια πρώτη εμφύτευση με την παλιότερη τεχνική, την FUT. Βλέπετε την τομή στην κάτω φωτογραφία. Και πάμε στο 2020, μας ξανάρθε ο ασθενής. Βλέπουμε την τομή στην κάτω φωτογραφία, πόσο λεπτή είναι. Παρ' όλα αυτά, φυσικά, εμείς επιλέγουμε την FUE, είναι πιο σύγχρονη τεχνική. Ήθελε να τοποθετήσουμε τριχοθυλάκια στο hairline και στην βρεγματική χώρα. Τοποθετήσαμε λοιπόν και βλέπουμε από το 2004 σε ρεσέρβ φωτογραφίες το 2020 και το 2025, βλέπουμε την εξέλιξη, βλέπουμε ασθενής παρόλο που έχει αυτή έντονη ρητίδωση και φωτογύρανση, βλέπουμε ότι τα μαλλιά του είναι καλύτερα το 2025 σε σχέση με το 2004 και φυσικά ο ασθενής να λαμβάνει λοσιόν μινοξιδίλης 5%. Σε αυτό τον ασθενή το 2014 κάνουμε μια πρώτη εμφύτευση, βλέπουμε το αποτέλεσμα στην κάτω δεξιά φωτογραφία και το 2021 κάναμε μια δεύτερη επέμβαση και βλέπουμε το 2014 και το 2021 στις κάτω φωτογραφίες πόσο καλό αποτέλεσμα έχει και φυσικά όλα αυτά τα χρόνια ο ασθενής τοποθετεί λοσιόν μινοξιδίλης 5%. Το 2012 ο ασθενής κάναμε μια πρώτη εμφύτευση, το 2013 είναι το πρώτο αποτέλεσμα, το 2013 ήθελε συμπληρωματική μεταμόσχευση, την οποία κάναμε
Και το 2014 τοποθετήσαμε λίγα ακόμα τριχοθυλάκια στη μετοπία γραμμή, στο hairline. Το 2020 μας ήρθε, είναι πολύ χαρούμενος, ικανοποιημένος, αλλά όμως έχουμε μία εξέλιξη, διότι η ανδρογεννητική αλλοπαικία, ως γνωστό, είναι προοδευτικά εξελισσόμενο φαινόμενο. Άρα τοποθετήσαμε στην κορυφή της βρεγματικής χώρας τριχοθυλάκια και βλέπουμε ότι το 2021, σε σχέση με το 2012, πόσο καλό αποτέλεσμα έχει. Ο ασθενής βρίσκεται υποθεραπεία με κάψα της μινοξιδίλης 2,5 mg περός, διότι έχει αλλεργική αντίδραση στην τοπική μινοξιδίλη και ελαιοσιόν φεναστερίδη 0,25%. Και ένας Άγγλος ασθενής, ο οποίος το 2017 μας επισκέφτηκε, το 2024 επέστρεψε, κάναμε μια δεύτερη εμφύτευση, βρίσκεται υποθεραπεία με κάψουλες φιναστερίδης 1 mg και οι φωτογραφίες μας έστειλε πριν 1 μήνα περίπου, είναι χαρούμενος, ευτυχισμένος με το αποτέλεσμα. Και ένα βίντεο, πολύ σύντομο. Αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Βλέπουμε πόσο φυσικό το πυκνό είναι. Τι θα λέγεις αυτούς που δηλιάζουν και σκέφτονται να προχωρήσουν τη μετανόηση μαλλιών για κάποιο λόγο που συνήθως είναι ο φόβος, φοβούνται ή για το αποτέλεσμα, να το πούνε. Να πάνε να κάνουν την επέμβαση, την μεταμόσχευση, οπωσδήποτε. Προϋπόθεση βασική όμως να βρουν ένα πάρα πολύ καλό δερματολόγο για να κάνει μεταμόσχευση. Δερματολόγο, κυρίες και κύριοι, προτείνει ο ασθενής και φυσικά υπερέχουμε οι δερματολόγοι, διότι μπορούμε να κάνουμε καλύτερο σχεδιασμό του hairline, να σεβαστούμε τη δότρια χώρα για τυχόν επόμενες μεταμοσχεύσεις μαλλιών. Έχουμε καλύτερη διαγνωστική προσέγγιση, χρησιμοποιώντας τη βιοψία, την τριχοσκόπηση και το τριχοριζόγραμμα. Μπορούμε να αντιμετωπίσουμε πολύ καλύτερα τις επιπλοκές και να κάνουμε σωστότερη θεραπευτική υποστήριξη του ασθενή μετά τη μεταμόσχευση μαλλιών που είναι απαραίτητη. Σας ευχαριστώ πολύ για την υπομονή σας.